여러분 안녕하십니까? 저는 아브로시오스 조선암 한국전교회 대주교회입니다. 만나서 반갑습니다. Κατάγομαι από την Ελλάδα και διακονώ την Ορθόδοξη Εκκλησία της Κορέας από το 1998. Επίσης, από το 2004 είμαι καθηγητής στο ΧΟΥΦΣ. Η Ορθόδοξη Μητρόπολη Κορέας ξεκίνησε την ιστορία της το 1900 από Ρώσους κληρικούς. Από το 1955 ανήκει εκκλησιαστικά στο Οικουμενικό Πατριαρχείο Κωνσταντινουπόλεως και ακολουθεί πιστά τη διδασκαλία και την παράδοση της αρχαίας Εκκλησίας. Το πρώτο μέλημα κάθε Ορθόδοξου πιστού είναι η λατρεία του Θεού. Η πλούσια λειτουργική παράδοση της Ορθόδοξης Εκκλησίας έχει ως κέντρο της τη Θεία Λειτουργία, κατά την οποία η γη και ο ουρανός ενώνονται και οι πιστοί μετέχουν στο μεγάλο δείπνο της Βασιλείας του Θεού. Το δεύτερο κύριο έργο της Ορθόδοξης Μητρόπολης Κορέας είναι η μεταλαμπάδευση της θεολογίας των μεγάλων πατέρων και διδασκάλων της μίας και αδιαίρετης Εκκλησίας της πρώτης χιλιετίας στην κορεατική κοινωνία, ώστε να γίνει ευρύτερα γνωστός ο μεγάλος αυτός πνευματικός θησαυρός. Ένας τρίτος μεγάλος στόχος της Ορθόδοξης Μητρόπολης Κορέας είναι η γνωριμία της αξίας του Ορθόδοξου μοναχισμού στην Κορέα. Οι μοναχοί έχουν ως κύριο έργο τους την προσευχή για τη σωτηρία του κόσμου. Επιπλέον, οι μοναχικές αρετές της ακτιμοσύνης και της ασκητικής ζωής μπορούν να επηρεάσουν θετικά τους ανθρώπους, ώστε να αντισταθούν στο πνεύμα του ευδαιμονισμού, της υπερκατανάλωσης των υλικών αγαθών και των πόρων της γης, για την προστασία του περιβάλλοντος και την αναχέτηση των συνεπειών από την κλιματική αλλαγή. Ένα τελευταίο σημείο ανάμεσα σε πολλά άλλα είναι και η καλλιέργεια της σπουδαίας πνευματικής τέχνης της Ορθόδοξης εικονογραφίας. Η συμβολική γλώσσα της βυζαντινής τέχνης, όπως άλλωστε κάθε μορφή τέχνης, ποίησης, μουσικής, ζωγραφικής, αρχιτεκτονικής κλπ, μπορεί να βοηθήσει σημαντικά στο γεφύρωμα των διαφορών μεταξύ των χριστιανών των διαφόρων ομολογιών και συνεπώς να συμβάλλει αποτελεσματικά στην ενότητά τους. Τα κειμήλια που δωρίζουμε στο Χριστιανικό Μουσείο έχουν καλλιτεχνική αλλά κυρίως πνευματική σημασία και χρησιμοποιούνται μόνον για τη λατρεία του Θεού. Αναλυτικά δωρίζουμε 11 κειμήλια. Από τα 11 κειμήλια θα σας περιγράψω ένα μόνο και αυτό είναι το Ιερό Ευαγγέλιο, το οποίο χρονολογείται από το 1899. Πρόκειται για τις Ευαγγελικές περικοπές από τους 4 Ευαγγελιστές Μαθαίο, Μάρκο, Λουκά και Ιωάννη, οι οποίες αναγινώσκονται καθημερινά στο λειτουργικό κύκλο ενός έτους στην ανά τον κόσμο Ορθόδοξη Εκκλησία. Το επίχρυσο κάλυμα με πλούσια διακόσμηση από σμάλτο και πετράδια είναι από τη δεκαετία του 90. Στο κέντρο της μίας όψης υπάρχουν η εικόνα της Σταυρώσεως του Χριστού με τη Θεοτόκο και τον Ευαγγελιστή Ιωάννη και στις 4 γωνίες οι εικόνες των προφητών Δαβίδ, Ισαΐα, Ιερεμία και Μωυσή. Στο κέντρο της οπίστιας όψης υπάρχουν η εικόνα της Αναστάσεως και στις 4 γωνίες οι εικόνες των 4 Ευαγγελιστών. Οι επισκέπτες του Χριστιανικού Μουσείου θα έχουν τη δυνατότητα να δουν το πρωτότυπο ελληνικό κείμενο, από το οποίο προήλθαν ως γνωστόν οι μεταφράσεις της Καινής Διαθήκης σε όλες σχεδόν τις γλώσσες του κόσμου. Τα 11 κειμήλια τα οποία η Ορθόδοξη Μητρόπολη Κορέας δώρισε στο Χριστιανικό Μουσείο, παρόλο ότι είναι για μας πολύτιμα και ιερά σκεύη, εντούτοις τα προσφέρουμε με αγάπη πολύ και χαρά ως προσφορά στην κορεατική κοινωνία για τον εμπλουτισμό της κορεατικής πολιτιστικής κληρονομιάς. Τα ομουρό τσαμιοχέ τσουσίν κουνούν, χάγκουγ τσόκι κιοχεΐν, σέμουναν κιοχεέ, ή σανχάκ μοξανίμ ημνητά. Ή σανχάκ μοξανίμ κιτσουνούν ιογά τσουσέω. Γιορμπουντό κιτσουν ριλεϊέ, καμκέ και τσουσιμιών το και σουμνητά.
Yorobune Iyagirul Tohe Chuseo.